Χωρίς παπούτσια. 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 Μία φορά και έναν καιρό ήταν ένας διάσημος σχεδιαστής παπουτσιών και μία φορά και έναν καιρό ήταν δύο δάχτυλα, δύο παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλα ποδιών. Και μία φορά και δύο καιρούς ήταν η Σαγιόν, ένα κορίτσι που σε κάθε της πόδι είχε ένα παχουλό, μακρουλό και παράξενο μεγάλο δάχτυλο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Ο ξακουστός σχεδιαστής παπουτσιών με το όνομα Σουζανέτα και η γυναίκα του Ντόλφ Παντ περίμεναν από στιγμή σε στιγμή να έρθει στον κόσμο η Σαγιόν, το πρώτο τους παιδί. «Αχ, θα έχει σίγουρα ματάκια γαλάζια σαν τα δικά μου», έλεγε η Ντόλφ Παντ και τρεμόπαιζε τις βλεφαρίδες της μπροστά στον καθρέφτη. «Αχ, θα έχει σίγουρα μαλλιά μαύρα σαν τα δικά μου», έλεγε ο Σουζανέτα και χτένιζε επιμελώς την μπροστινή του φράτζα. «Αχ, θα έχει τέλεια πόδια σαν τα δικά μου», έλεγε η Ντόλφ Παντ και άπλωνε τα μακριά, καλύγραιμα πόδια της στον βελούδινο καναπέ του σπιτιού. «Και φυσικά θα φοράει καταπληκτικά παπούτσια σχεδιασμένα από μένα, τον φαβερό Σουζανέτα», έλεγε ο Σουζανέτα και έβγαζε από την τσάντα του αμέτρητα σχέδια παπουτσιών, ειδικά μελετημένα για μωρό που θα ερχόταν στον κόσμο. Όμως τα πράγματα δεν έγιναν ακριβώς έτσι. Τη μέρα που γεννήθηκε η Σαγιόν, όλοι παρατήρησαν αυτό το αλόκοτο σημείο στο σώμα της. «Πω πω, δύο παχουλά δάχτυλα ποδιών», είπαν οι γιατροί και οι νοσοκόμες μόλις πήραν στα χέρια τους το νεογέννητο. «Αμάν, αμάν, κάτι μακρουλά δάχτυλα ποδιών», είπαν η Ντόλφ Παντ και ο Σουζανέτα μόλις τους έφεραν το μωρό στο δωμάτιο του μευτηρίου. Κάτσε πόσο μακριά είναι. είναι τόσο πάρα πολύ παχουλά δάχτυλα, πάρα πολύ περίεργα. Καλή πόσο παράξενα δάχτυλα είναι αυτά. Είναι περίεργα, είναι περίεργα όντως. Πολύ μακριά και μεγάλα, είπαν οι γείτονες όταν από τις κλειδαρότρυπες των σπιτιών τους είδαν τους γονείς να φέρνουν το μωρό στο σπίτι. Από εκείνη την ημέρα για αρκετούς μήνες ο Σουζανέτα και η Ντόλφ Παντ στέκονταν κάθε βράδυ πάνω από την κούνια της Σαγιόν και σιγοψιθύριζαν αναστενάζοντας. «Τα μάτια της δεν μπορείς να πεις, είναι γαλάζια σαν τα δικά μου», έλεγε η Ντόλφ Παντ τρεμοπαίζοντας τις βλεφαρίδες της. «Και τα μαλλιά της δεν μπορείς να πεις, είναι μαύρα σαν τα δικά μου», έλεγε ο Σουζανέτα χτενίζοντας την μπροστινή του φράτζα. «Τα πόδια της όμως δεν μοιάζουν με κανενός». «Τι θα κάνουμε με τα δάχτυλα στα πόδια της?» αναρωτιόντουσαν, αλλά η απάντηση δεν έβρισκαν. Και η Σαγιόν μεγάλωνε και μαζί μεγάλωνε και τα δάχτυλά της. Αυτό φυσικά δεν ήταν άξιου λόγου, αν και η Σαγιόν είναι ένα παιδί όπως όλα τα άλλα. Αλλά όπως ήδη είπαμε, η Σαγιόν είχε δύο παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλα ποδιών και κάθε μέρα που περνούσε τα δάχτυλα της γινόταν ακόμα πιο παχουλά, ακόμα πιο μακρουλά και ακόμα πιο παράξενα. Πω, έλεγαν οι γονείς της κάθε φορά που η Σαγιόν έβαζε στο στόμα της αντί για πιπίλα τα παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλά της. «Πώς θα περπατήσει το παιδί με αυτά τα δάχτυλα, πώς θα βάλει παπούτσια?» «Σιγά μη βρουν παπούτσια για αυτά τα δάχτυλα». Είδες πόσο μεγάλα είναι. Πού να βρω παπούτσια για αυτά? Δεν θα βρούνε. Πάμε. Κι εγώ. Και να φορέσουν να χωρέσουν τα πόδια του. Είναι πάρα πολύ μεγάλα. Είναι πολύ μεγάλα. Πώς θα βρουν παπούτσια για αυτά τα δάχτυλα? Έλεγαν οι γείτονες πίσω από τις κλειστές πόρτες των σπιτιών τους, μιας και οι γείτονες πάντα λένε τη συγγνώμη τους για όλα. Να σχεδιάσεις αμέσως παπούτσια για το μωρό μας. 2 νούμερα μεγαλύτερα αν γίνεται. Να χωράνε τα δάχτυλα. Δεν μπορεί να μην έχει παπούτσια να φορέσει. Τι θα πει ο κόσμος, ότι το παιδί του πιο ξακουστού σχεδιαστή παπουτσιών είναι ξεπόλυτο? Είπε
μια μέρα η Ντόλφ Παντ στον άντρα της. Και έτσι ο Σουζανέτα κλεινόταν στο εργαστήριό του μερόνυχτα ολόκληρα. Μήπως και καταφέρει να βρει ένα σχέδιο παπουτσιών που θα χωρούσε τα δάχτυλα της μικρής. Άλλωστε, τι ο εφημισμένος σχεδιαστής ήταν. Είχε δίκιο η Ντόλφ Παντ. Εδώ σχεδιάζε παπούτσια για άλλους κι άλλους. Δεν θα κατάφερνε να βρει λύση για τη Σαγιόν. Τα χρόνια όμως περνούσαν και λύση δεν βρισκόταν. Η Σαγιόν από την άλλη καθόλου δεν συμμεριζόταν τον καημό των γονιών της για τα παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλά της. Δεν έδειχναν να την ενοχλούν. Το αντίθετο μάλιστα, της φαινόταν μάλλον διασκεδαστικά. Όσο ήταν ακόμη μωρό, την έβρισκε συνέχεια ξαπλωμένη στο κρεβάτι, να γαργαλάει τα μακρουλά δάχτυλά της και να γελάει με τις ώρες. Ενώ σε τους ανακάλυψε ότι μπορούσε να πιπιλάει το δεξί δάχτυλο του ποδιού της και να ξεχνάει την πείνα της, ενώ κάπου κοντά στα 3, όταν δεν είχε κάποιον να παίξει, κουνούσε τα δάχτυλά της πάνω κάτω και άρχιζε να τους διηγείται ιστορίες για πριγκίπισσες που γεννήθηκαν μικροσκοπικές ή για άλλες που το δέρμα τους ήταν κάτασπρο και διάφανο σαν το χιόνι. Στην πολυκατοικία που ζούσαν, μάλιστα, ακόμη συζητάγανε για εκείνο το βράδυ που η Σαγιόν δεν ήταν 2 ετών. Ο Σουζανέτα και η Ντόλφ Παντ τη βρήκαν καθισμένη στην μπανιέρα. Κρατούσε μια οδοντόβουρτσα στο ένα χέρι, ένα μπουκάλι σαμπουάν στο άλλο και μια χτένα στο στόμα και έπλαινε τα παχουλά δάχτυλά της, επαναλαμβάνοντας συνεχώς τη φράση «Παπά, παπάω», που στη γλώσσα των μωρών μάλλον σημαίνει «τα αγαπάω». Ο φημισμένος σχεδιαστής δεν μιλιόταν από τον καημό του. Η δουλειά του πήγαινε από το κακό στο χειρότερο, μιας και όλη του την τέχνη στον σχεδιασμό παπουτσιών την είχε αφιερώσει στο να βρει κατάλληλο παπούτσι για τη Σαγιόν. Με αυτά και με τα άλλα δεν είχε χρόνο πια για να σχεδιάζει τα αλόκοτα παπούτσια που έφτιαχνε παλιά και τον τελευταίο καιρό οι παραγγελίες από τους διάσημους οίκους μόδας είχαν σταματήσει. Δεν ήταν μόνο αυτό που τον απασχολούσε. Η Σαγιόν σε λίγο καιρό θα πήγαινε σχολείο. Θα έπρεπε να βγει έξω στον κόσμο και με αυτά τα παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλα που είχε, όλοι θα την έβλεπαν και θα την κορόιδευαν. Αν έβρισκε το κατάλληλο παπούτσι, τουλάχιστον θα κρύβονταν τα δάχτυλα. Και δεν έφτανε ο δικός του καημός, είχε να αντιμετωπίσει και τους γείτονες που κάθε τόσο χτυπούσαν κουδούνια και ρωτούσαν την Ντόλφ Παντ. «Πώς πάμε?» Τα κατάφερε η μικρή Σαγιόν. «Περπατάει καλά?» Καλά, ακόμα ξυπόλυτο το έχει το παιδί. «Μήπως μίκριναν τα δάχτυλά της?» Και άλλα τέτοια που έκαναν τον Σουζανέτα ακόμα πιο αμίλητο και ακόμα πιο απογοητευμένο από τον εαυτό του. Δεν πάει άλλο. Το παιδί πρέπει να βάλει παπούτσια. Είναι 5 χρονών. Είπε ένα βράδυ και αρπάζοντας τα χαρτιά και τα μολύβια του, κλείστηκε για άλλη μια φορά στο σχεδιαστήριό του. Πέρασαν 3 μέρες, πέρασαν 5 μέρες. Τίποτα. Την 7η μέρα στις 3 τα χαράματα ακούστηκε σε όλη τη γειτονιά μια φωνή. Το βρήκα! Ο Σουζανέτα ήταν με φωνή τόσο δυνατή που έκανε την Ντόλφ Παντ να πεταχτεί τρομαγμένη από το κρεβάτι, να τρέξει στον διάδρομο, να σκοτάψει στο χαλάκι του σαλονιού και τελικά να σοριαστεί στο πάτωμα, ενώ τα ροζ με τα ξένια παντοφλάκια της, με την άσπρη γουνίτσα στο πλάι, βραβευμένο σχέδιο του συζύγου της σε παγκόσμιο διαγωνισμό, πετάχτηκαν στον αέρα και της ήρθαν στο κεφάλι. Περιττό να σας πω ότι τα συγκεκριμένα παντοφλάκια κατέληξαν την ίδια κιόλας μέρα στα σκουπίδια προς μεγάλη απογοήτευση του σχεδιαστή. Το επόμενο πρωί η Σαγιόν, καθισμένη στον καναπέ του σαλονιού, πρόβαρε τα παπούτσια που κατασκεύασε ο Σουζανέτα. Ήταν 2 κλειστά παπούτσια με μεγάλες τρύπες στο μπροστινό μέρος, στο σημείο ακριβώς που βρίσκεται το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού. Η Σαγιόν είδε τα δάχτυλα των ποδιών της να βγαίνουν έξω από τα παπούτσια και το μούτρωσε. Προσπάθησε να περπατήσει για λίγο στο σαλόνι, αλλά πολύ γρήγορα έδωσε μια και πέταξε τα παπούτσια μακριά. «Χωρίς παπούτσια», είπε και έτρεξε ξυπόλυτη στο διάδρομο. «Μα χωρίς παπούτσια», είπα με μια φωνή η Ντόλφ Παντ και ο Σουζανέτα.
με μάτια γεμάτα μαύρους κύκλους από την αϊπνία και την κούραση. Χωρίς παπούτσια. Επανέλαβε η Σαγιόν από το δωμάτιό της και κανείς δεν ξαναμίλησε. Ο Σουζανέτα δεν το έβαλε κάτω. Είχε βαλθεί να βρει το κατάλληλο σχέδιο παπουτσιών για τη Σαγιόν, ο κόσμος να χαλάσει. Σχεδίασε σκαρπίνια από βελούδο με την φτέρνα έξω, για να μην πιέζονται τα δάχτυλα της μικρής. Χωρίς παπούτσια. Έλεγε η Σαγιόν. Έφτιαξε κατακόκκινες μπότες με δίπλα φερμουάρ και στο πλάι και μπροστά στα δάχτυλα, για να μπαίνει μέσα όλο της το πόδι χωρίς κόπο. Χωρίς παπούτσια. Έλεγε η Σαγιόν. Κατασκεύασε γοβάκια από μαλακό δέρμα με ειδικό μηχανισμό αυξομείωσης μήκους σόλας, για να προσαρμόζονται ανάλογα τα παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλα της κόρης του καθώς μεγάλωνε. Χωρίς παπούτσια. Έλεγε η Σαγιόν, γιατί η Σαγιόν μια χαρά ένιωθε χωρίς παπούτσια. Και όσο πέρναγε ο καιρός, τα παχουλά, μακριά και παράξενα δάχτυλα των ποδιών της δεν της φαινόταν μόνο διασκεδαστικά, αλλά και πολύ χρήσιμα και βολικά. Με αυτά έπιανε ό,τι έπεφτε στο πάτωμα και έτσι δεν χρειαζόταν ποτέ να σκύψει. Με αυτά κράταγε το πινέλο και δεν λέρωνε τα χέρια της όταν ήθελε να ζωγραφίσει. Με αυτά άλλαζε κανάλι στην τηλεόραση, αν βαριόταν να τεντωθεί για να πιάσει το τηλεκοντρόλ. Με αυτά κρατούσε το μαχαίρι για να αλείψει το βούτυρο στο ψωμί της, ενώ παράλληλα έστριβε με τα χέρια της τον αγαπημένο της χυμό πορτοκάλι. Τόσο τέλεια είχε εξελίξει την κίνηση στα δάχτυλα των ποδιών της, που μπορούσε να περπατάει στις μύτες για ώρες, να στερεώνει ανάμεσά τους ένα βιβλίο και να το διαβάζει, ενώ χτένιζε τα μαλλιά της, να ξύνει τη μύτη της ενώ λουζόταν, ακόμα και να βοηθάει την Dolf Pad να ξεσκονίζει το πιο ψηλό ράφι του σπιτιού, κρατώντας το ξεσκονόπανο με τα δάχτυλα των ποδιών και το γυαλιστικό για τα έπιπλα με τα χέρια. Και φυσικά θα αναρωτηθείτε, και με τα παπούτσια, τι έκανε με τα παπούτσια? Χωρίς παπούτσια. Το είπε και το έκανε. Μετά από τόσα χρόνια χωρίς παπούτσια, βλέπετε, είχε συνηθίσει και να περπατάει με πόδια γυμνά σε κάθε πιθανή και απίθανη επιφάνεια και δεν της φαινόταν καθόλου απαραίτητα. Στο ξύλινο γυαλισμένο πάτωμα γλιστρούσε με φόρα, βάζοντας μικρά πανάκια κάτω από τα πόδια της, που συγκρατούσε με εξαιρετική επιτυχία τα παχουλά, μακρουλά, παράξενα δάχτυλά της. Στα κρύα πλακάκια περπατούσε με τις φτέρνες για να μην παγώσουν οι πατούσες της, ενώ στο δρόμο, για να αποφύγει το δάρσιμο από την άσφαλτο, καβάλαγε ένα πατίνι με μεγάλες ρόδες που χρησιμοποιούσε τα δάχτυλά της για φρένο όταν έπρεπε να σταματήσει στο φανάρι. Το σχολείο μόνο δυσκολεύτηκε λίγο, αλλά και αυτό δεν κράτησε πολύ. Όσο να είναι, ένα παιδί ξυπόλυτο χειμώνα καλοκαίρι με παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλα μοιάζει αλόκοτο στα μάτια των άλλων παιδιών, αλλά η Σαγιόν είχε τον τρόπο της. Με τα δάχτυλά της κλωτσούσε πιο δυνατά από όλους την μπάλα στο ποδόσφαιρο και η τάξη της έβγαινε πάντα πρώτη στους αγώνες. Κρατούσε με το δεξί της δάχτυλο ένα παραπάνω μολύβι και βοηθούσε τους αργούς μαθητές να γράψουν πιο γρήγορα τις ασκήσεις τους. Ή άλλες φορές χρησιμοποιούσε τα μακρουλά της δάχτυλα για να πιάσει γόμες και μολύβια που είχαν πέσει κατά λάθος σε βαθιούς υπονόμους και όσοι τα είχαν χάσει τα ήθελαν πίσω. Έτσι πέρασαν 10 ολόκληρα χρόνια. Όλοι είχαν αποδεχτεί πια ότι η Σαγιόν θα συνέχιζε τη ζωή της με αυτά τα δύο παχουλά, μακρουλά και παράξενα δάχτυλα στα πόδια της, χωρίς παπούτσια. Η Dolf Pad είχε πάψει πια να την παρακαλάει να δοκιμάσει τα καινούργια σχέδια που έφτιαχνε κατά δεκάδες ο μπαμπάς της και οι γείτονες είχαν πια σταματήσει να κουτσομπολεύουν τη μικρή όταν περπατούσε ξυπόλυτη στον διάδρομο της πολυκατοικίας. Μόνο ο Σουζανέτα δεν σταμάτησε στιγμή να ελπίζει ότι θα βρει τη λύση και θα σχεδιάσει το κατάλληλο παπούτσι για τη Σαγιόν. Μια Κυριακή του καλοκαιριού βγήκε από το εργαστήριό του τυλιγμένος σε αμέτρητα
ρολά χαρτιού, τόσο μπερδεμένα γύρω από τον λαιμό του που μετά βίας φαινόταν. «Το βρήκα!» είπε στην Ντόλφ Παντ και ένα χαμόγελο βαθιάς ικανοποίησης σχηματίστηκε στο πρόσωπό του. Εντάξει. Απάντησε εκείνη με βλέμμα καχύποπτο και λίγο βαγιασμένο, μιας και αυτή τη φράση την είχε ακούσει γύρω στις 2.000 φορές μέχρι τότε. «Τι εντάξει, το βρήκα σου λέω, το παπούτσι για τη Σαγιόν. Το βρήκα», είπε ο Σουζανέτα και άπλωσε στο πάτωμα τα σχέδιά του για να αποκαλύψει στη γυναίκα του τη φοβερή ιδέα που μόλις είχε κατεβάσει. Σταμάτα καημένη και θα σ' ακούσει, είπε εκείνη και κοίταξε προς το δωμάτιο της Σαγιόν για να σιγουρευτεί ότι η μικρή δεν τους έχει πάρει χαμπάρι. αφού σου έχει πει τόσες φορές χωρίς παπούτσια. Τα ίδια θα λέμε. Μια χαρά τα έχει καταφέρει μέχρι τώρα. Τι θες πάλι? «Μα είναι ξεχωριστά, είναι καταπληκτικά. Πώς δεν το είχα σκεφτεί τόσο καιρό», είπε ο Σουζανέτα και άρχισε να παρουσιάζει στην Ντόλφ Παντ την καταπληκτική του ιδέα. «Μια λαστιχένα σε όλο θα φτιάξω. Θα έχει και μια διχάλα στη μέση που θα χωρίζει τα μεγάλα δάχτυλα της Σαγιόν από όλα τα άλλα. Εκείνη θα νιώθει ότι είναι ξυπόλυτη, αλλά τα πόδια της θα είναι προστατευμένα. Θα μοιάζουν με παπούτσια, αλλά δεν θα είναι καθόλου σαν τα παπούτσια που ξέρουμε μέχρι σήμερα». Η Ντόλφ Παντ χαμογέλασε. Πάντα θαύμαζε τον άντρα της για την επιμονή του, αλλά τώρα έχει έναν λόγο παραπάνω να τον θαυμάζει. Το πρωί η Σαγιόν βρήκε τον Σουζανέτα και την Ντόλφ Παντ να κοιμούνται εξουθενωμένοι στον καναπέ. Μπροστά τους βρίσκονταν ένα ζευγάρι κόκκινα λαστιχένια παπούτσια. Ο μπαμπάς δεν το βάζει εύκολα κάτω. Το μονολόγησε η Σαγιόν και ένα τρυφερό χαμόγελο ζωγραφίστηκε στο πρόσωπό της τη στιγμή που πέρναγε το πόδι της μέσα στην πλαστική διχάλα του παράξενου αυτού παπουτσιού. Τουλάχιστον αυτά μπαίνουν εύκολα. Αλλά σκέφτηκε κοιτάζοντας τα παχουλά της δάχτυλα που εξήχαν λίγο από τη σόλα. Το μέσο επόμενο λεπτό, ο Σουζανέτα και η Ντόλφ Παντ ξύπνησαν από έναν παράξενο ρυθμικό ήχο που έφτανε στα αυτιά τους. Χλιπ-χλοπ έκαναν τα λαστιχένια παπούτσια της Σαγιόν, καθώς περπατούσε στο ξύλινο πάτωμα του σαλονιού και στα πλακάκια της κουζίνας. Ο Σουζανέτα πετάχτηκε όρθιος σαν ελαττήριο. «Τα φοράει», είπε καμάρι και τα μάτια του δάκρυσαν από συγκίνηση, καθώς θυμήθηκε με μιας όλες εκείνες τις φορές που τον χειροκροτούσαν και τον βράβευαν για τα περίπλοκα σχέδια παπουτσιών που έφτιαχνε. Χρόνια είχε να το νιώσει αυτό. Είναι πάρα πολύ άνετα, μπαμπά, είπε η Σαγιόν και περπατούσε στο σπίτι και τραγουδούσε δυνατά φλιπ-φλοπ. Δηλαδή θα τα φοράς? Ρώτησε η Ντόλφ Παντ και κοίταξε με αγωνία την κόρη της στα μάτια. Ναι, αυτά θα τα φοράω, είπε η Σαγιόν στρέφοντας το βλέμμα της στον Σουζανέτα που κόντευε να λιποθυμήσει από τη χαρά του. Θα τα φοράω γιατί δεν κρύβουν τα δάχτυλά μου, αλλά όχι μόνο γι' αυτό. Προσπάθησες πολύ, μπαμπά, πρόσθεσε και έδωσε στο Σουζανέτα ένα τρυφερό φιλί στο μάγουλο. Από εκείνη την ημέρα η Σαγιόν κυκλοφορούσε παντού με αυτό το λαστιχένιο ζευγάρι παπούτσια στα πόδια της. Ο Σουζανέτα, περήφανος για την ανακάλυψή του, παρουσίασε στους οίκους μόδας το καινούργιο μοντέλο και αναγνωρίστηκε για άλλη μία φορά ως ο πιο εμπνευσμένος σχεδιαστής παπουτσιών παγκοσμίως. Το συγκεκριμένο μοντέλο το ονόμασε Σαγιονάρα για να του θυμίζει το όνομα της κόρης του που τόσο αγαπούσε. Τις Σαγιονάρες σε διάφορα σχέδια και χρώματα τις φοράνε πια μικροί και μεγάλοι σε όλο τον κόσμο. Στο σπίτι, στην παραλία, στο μπάνιο ή ακόμα και στο δρόμο. Ένα τέτοιο ζευγάρι σίγουρα θα έχεις φορέσει κι εσύ κάποια στιγμή στα πόδια σου. Κι ας μην έχεις παχουλά, μακρουλό και παράξενα δάχτυλα, ή μήπως έχεις?